Hey guys, Μάνος εδώ. Λοιπόν, πριν δείτε αυτό το βίντεο, για όσους μιλήσουν για το YouTube drama που υπάρχει και που είναι άρε Μάνο πάλι κράζετε μεταξύ σας και όλο YouTube drama δημιουργείται. Όχι, εντάξει, συμφωνώ ότι το YouTube drama δεν είναι κάτι ωραίο να υπάρχει. Δεν είμαστε τηλεόραση, ναι, το ξέρω αυτό. Απλά, όταν εμένα κάποιος με κράξει έτσι, κάποιος με κράξει δημόσια και πει μια λάθος άποψη, μια λάθος γνώμη, εγώ σαν Μάνος δεν πρέπει να βγω να δικαιολογήσω τη θέση μου. Θέλω να σας πω γιατί είχα μια συζήτηση με έναν YouTuber και με κατηγορούσε, όχι με κακία, για κανένα λόγο, απλά με κατηγορούσε για όλο αυτό το YouTube drama. Πράγμα που κατά βάση δεν συμμετέχω καν. Άλλοι προφανώς με κράζουνε και εγώ προφανώς θα απαντήσω σε κάποιον μεγάλο συνήθως που με κράζει. Γιατί όταν κάποιος με κράξει με λάθος τρόπο, με λάθος απόψεις και με λάθος πράγματα, μπορεί να μου δημιουργήσει κακό, μπορεί να φέρει hate στο κανάλι. Έτσι, εγώ θέλω να βγω να απαντήσω για να καταλάβει το κοινό ότι κάποιος λέει ψέματα ή κάποιος δεν τα είδε σωστά ή έγινε μια παρεξήγηση. Έτσι λοιπόν, ας κατηγορούμε πρώτα απ' όλα αυτούς που φτιάχνουν τον δράμα και όχι τα θύματα του δράμα. Εγώ πάντα έκανα βίντεο σχολιασμού, πάντα ήταν για κωμικούς λόγους. Αν ήθελα να κράξω όντως σε ένα YouTuber και να του κάνω κακό, θα το έκανα και θα το καταλαβαίνατε 100%. Δεν θα σχολίαζα το βίντεο του, θα σχολίαζα αυτόνα. Και αυτό δεν το έχω κάνει ποτέ εγώ. Αλλά το να μου λέει κάποιος ότι εγώ δημιουργώ YouTube drama όταν θα βγω να απαντήσω για να υποστηρίξω τη θέση μου, για μένα είναι εντελώς γελίο. Ναι, προφανώς θα βγω και θα υποστηρίξω τη θέση μου όταν κάποιος άλλος με κράζει. Και αν εγώ έκραζα ποτέ κανέναν και έβγαινε να υποστηρίξει τη θέση του και είχα και άδικο, να το έκανε. Αυτά ήθελα να πω. Τώρα πάμε στο βίντεο. Αλλά ας πάρω πρώτα το σωστό υφάκι. Όπως είδατε πολύ, ο Simboy με κράζει. Ανέβασε χθες ένα βίντεο που λεγότανε «Ο Μάνος κλαίει». Όντως κλαίω. Τα αρχίδια μου τα δυο δηλαδή. Και πραγματικά δεν έχω καθόλου όρεξη να κάνω βίντεο σήμερα. Οπότε ας ξεκινήσουμε λίγο να σχολιάζουμε ένα από αυτά που λέει για μένα. Μαλάκα, δεν μπορώ καν να πάρω το υφάκι, ξέρω εγώ, του κλαβαίνου ρε φίλε. Λοιπόν, ξύπνησα σκαλωμένος μία μέρα και πήγα και είδα κάτι κανάλια, δηλαδή τον Κάθε Επιγραμμένο, ο οποίος έχει ανέβει σχολιάζοντας απλά εμένα με 0 ταλέντο, 0 δουλειά, με απλά τίποτα. Απλά έχει το βίντεο μου δίπλα και κάνει ένα σχολιασμό και λέει ότι μαλαγιά του κατέβει στο κεφάλι. Κάνω copyright σε όποιον από εδώ και πέρα ανεβάζει βίντεο σχολιασμού. Και έτσι, για να χοντρίνω λίγο το παιχνίδι κιόλας, έκανα copyright στα βίντεο του Μάνου. Δηλαδή, όταν λέω έκανα copyright, εννοώ ότι πλέον ο Μάνος πληρώνει εμένα. So έκανα αυτό στο Μάνο και μου στέλνει inbox και μου λέει ρε φίλε, δεν χρειάζεται να με κάνεις copyright τώρα και τέτοιες μαλακίες, ότι έκανε κωμικά τα βίντεο που με σχολίαζε και όλα αυτά και ότι δεν έχει κάτι μαζί μου και τα λοιπά. Ναι, ισχύει αυτό, με έκανε copyright σε ένα βίντεο και τον έστειλα μήνυμα γιατί κατάλαβα ότι το έκανε επίτηδες προφανώς. Δηλαδή δεν γίνεται τόσο καιρό να το αφήνει το βίντεο ελεύθερο και ξαφνικά να κάνει copyright πάνω στο βίντεο. Έτσι λοιπόν έστειλα ένα μήνυμα στο Simboy και του είπα ότι είδα ότι έκανες copyright και ήθελα απλά να σου πω ότι τα βίντεο τα κάνω για κωμικούς λόγους, γιατί στο κάθε γαμημένο intro γράφω ότι αυτό το βίντεο είναι καθαρά κωμικό και δεν θέλει να προσβάλλει και να θίξει κανέναν. Το γράφω μπροστά. Υπάρχουν τόσα και τόσα βίντεο που σε κράζουν και σε σχολιάζουν και ούτε λένε ότι το κάνουν κωμικά και μάλιστα αυτοί σε κράζουν στεγνά. Δηλαδή σε λένε Simboy είσαι για τον Μπούτσο. Εγώ δεν το κάνω αυτό. Εγώ αν δεις κάνω σκετσάκια για να βγει αστείο το βίντεο. Δεν με νοιάζει να σε κράξω, με νοιάζει να κάνω πλάκα για να ψυχαγωγηθεί το κοινό μου. Και έτσι λοιπόν αυτό, του είχα στείλει ένα μήνυμα απλά για να τα βρούμε ρε παιδί μου και αν μπορεί να μου το βγάλει. Το να σου κάνει κάποιος copyright δεν είναι μόνο το ότι βγάζει λεφτά από εσένα. Αυτό δεν με νοιάζει και τόσο πολύ. Το ελληνικό YouTube δεν βγάζει πολλά λεφτά από μόνο του. Το θέμα είναι όμως ότι ένα κανάλι δεν είναι καλό να έχει πολλά copyright πάνω στα βίντεο του. Δεν είναι καλό. Κλείνει κάποιες λειτουργίες από το YouTube, ειδικά όταν είναι πάρα πολλά και δεν είναι ωραίο να μαζεύονται. Γι' αυτό και εγώ ήθελα να το ζητήσω ευγενικά πολύ απλά να βγάλει αν μπορεί αυτό το copyright. Γιατί έτσι κι αλλιώς λεφτά πολλά δεν θα βγάζε. Πείτε ότι τα βίντεο του Μάνου ήταν χιουμοριστικά, ας πούμε, και εγώ γέλαγα όταν τα βλέπα, εντάξει, δεν ήταν σαν το Κάθε Επιγραμμένο. Αλλά και ο Μάνος ανέβηκε χάρη σε μένα. Ναι, εννοείται αυτό. Χάρη στο Simboy ανέβηκα. Πόσο δίκιο έχεις. Είσαι μαλάκας. Είσαι μαλάκας.
Τώρα είσαι μαλάκας. Δηλαδή κάποτε δεν σε έκραζα, αλλά τώρα είσαι μαλάκας, ρε φίλε. Δηλαδή νομίζεις εσένα περίμενα μια ζωή για να ανέβω. Δηλαδή δεν έχω κάνει εγώ άλλα βίντεο εκτός από σένα, μόνο εσένα. Το πολύ 5 βίντεο, 5-6 βίντεο να έχω κάνει με σένα. Από εκεί και πέρα τα άλλα, ας πούμε, που αρκετά από αυτά έχουν περισσότερες προβολές από όσα σχολεία σε εσένα, εκείνα δεν με βοήθησαν να ανέβω. Όχι. Από σένα ανέβηκα, το Sinboy περιμέναμε. Και τέλος πάντων, με λίγα λόγια, ο Μάνος είναι ένα κλαμμένο μουνί. Απλά κλαίει, έχει βάλει τα κλάματα τώρα και κλαίει. Γιατί ξέρει πολύ καλά ότι έκανε βίντεο σχολιασμού μόνο για τα views και για τα λεφτά. Γιατί τα ποσά που μπορεί να παίρνει ο Μάνος στο βίντεο σχολιασμού που κάνει σε μένα είναι αρκετά μεγάλα. Καθώς όλα έχουν 600-700 προβολές. Μπορεί και εκατομμύριο, δεν ξέρω. Ναι, να είσαι σίγουρος ότι το κάνω για τα λεφτά, ρε φίλε, 100%. Και μ' αρέσει που λες ότι επειδή έχουν πολλά views σημαίνει ότι παίρνουν και πάρα πολλά λεφτά. Ωραία. Το πιο γνωστό βίντεο σχολιασμού πάνω σε δικό σου βίντεο είναι το άλλαξέ μου τα φώτα που έχει 899 προβολές, 900.000 προβολές. 900.000 προβολές. Που είναι αρκετές, πάρα πολλές. Ας δούμε λίγο από το δικό μου το YouTube το όντως πόσα ακριβώς έβγαλα από αυτό το βίντεο. Από τότε που το έβγαλα. Πριν 1,5 χρόνο. Όπως βλέπετε έβγαλα το βίντεο πριν 1,5 χρόνο και από αυτό το βίντεο έβγαλα $65. $65 μέσα σε 1,5 χρόνο. Πάρα πολλά λεφτά, ρε Sinboy, δηλαδή τώρα είμαι έτσι εγώ όλη μέρα. Ναι, αν μιλούσα ξένα και απευθυνόμουν σε πολύ περισσότερο κοινό, προφανώς και θα ήταν περισσότερα τα λεφτά. Νομίζω αν ήμουν Άγγλος και μιλούσα αγγλικά θα έπαιρνα γύρω στα 1.800 €, ας πούμε. Αλλά ρε φίλε, σε 1,5 χρόνο 65 € έβγαλα. Να είμαστε λογικοί λιγάκι. Δηλαδή 20 λεπτά τη μέρα για ένα χρόνο να σου δίνω, πιο πολλά λεφτά θα βγάλεις από αυτά. Οπότε τι εννοείς να βγάζεις λεφτά που έμενα, ούτε καν λεπτά. Να έρχεσαι σπίτι μου κάθε μέρα, σου δίνω 20 λεπτά. Πιο πολλά θα βγάλεις, πίστεψέ με. Δεν έχω θέμα. Αν είσαι ζητιάνος, εγώ δίνω. Τέλος πάντων, anyway, Μάνο είσαι βλάχας. Με λίγα λόγια θέλω να πω ότι Μάνο γαμιέσαι. Είσαι για τον Μπούτσο. Ναι. Οπότε τέλος οι βίντεο σχολιασμοί. Άμα θέλετε να συνεχίσετε να σχολιάζετε Μάγκη και Sinboy, θα με πληρώνετε. Έτσι πάει. Είστε για τον Μπούτσο. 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 Όσοι πιστεύετε ότι το Τζέι δεν θα χωρίσει με την Κάτια στον Μπούτσο μου, τι άλλο θα χωρίσει και η Κάτια θα τα φτιάξει μαζί μου και εσείς θα κλαίτε έτσι όπως κλαίει ο Μάνος τώρα. Ναι, Sinboy! Κλαίω τώρα! Όχι ρε, με βλέπεις που κλαίω ρε Sinboy, όλη τη μέρα έτσι είμαι. Ωραία, αυτά ήταν τα πράγματα που είπε για μένα ο Sinboy. Με είπε βλάκα, με είπε ότι είμαι για τον Μπούτσο, με είπε ότι κλαίω σαν μουνί. Εντάξει, τώρα θα ήταν πολύ εύκολο να βγω κι εγώ στην κάμερα και να λέω εσύ είσαι για τον Μπούτσο, εσύ είσαι μουνί. Απλά ρε παιδιά, το βρίσκω λίγο ανούσιο τώρα. Μπροστά σε μια κάμερα να αρχίσω να βρίζω. Οπότε σκέφτηκα έναν άλλον τρόπο. Πιο καινούριο και τον έχετε συνηθίσει από το προηγούμενο βίντεο. Ελάτε μαζί μου. Sinboy σημαίνει το παιδί της αμαρτίας. Για μένα μοιάζεις πιο πολύ παιδί της αγαμίας. Στα σοξούλες οι αγκόμενες δεν έχεις ούτε μία. Τσάμπα την είδες κάποιος δεν χαμάς με την καμία. Sinboy σημαίνει το παιδί της αμαρτίας. Για μένα μοιάζεις πιο πολύ παιδί της αγαμίας. Στα σοξούλες οι αγκόμενες δεν έχεις ούτε μία. Τσάμπα την είδες κάποιος δεν χαμάς με την καμία. Αυτό που έχεις στο κεφάλι θεωρείται μαλλί. Αυτό είναι μακαρόνια που από πάνω έχουν τυρί. Για να μην σου βγει ξινή, βάλε κέτσαπ και μουστάρδα. Γιατί έτσι και αλλιώς ήσουν πάντα μια πουστάρδα. Γιατί λες ότι η φήμη μου στηρίζεται σε σένα. Πριν να σε σχολιάσω ήσουν ακόμη μια παρθένα. Τώρα κάνεις και βίντεο που κράζεις εσύ εμένα. Τα σοκ σου είναι χειρότερα κι από το μακαρένα. Μπράβο, μου έκανες copyright στο βίντεο. Μπράβο, θα πάρεις 2 € σε ένα τριήμερο. Εντάξει είμαι YouTuber αλλά έχω και ένα επίπεδο. Δεν θα αφήνα ποτέ να με κράξει ένας ηλίθιος. Sinboy, γάμιεσαι τρελά. Δεν σου φταίω εγώ που βγάζεις τραγούδια που σπάνε αυτιά. Sinboy, γάμιεσαι τρελά. Σε γάμισα μη YouTuber και τώρα κλαις καθαρά. Sinboy, μάντεψε τώρα ποιος κλαις σαν μουνί. Sinboy, μάντεψε τώρα ποιος κλαις σαν μουνί. Sinboy, μάντεψε τώρα ποιος κλαις σαν μουνί. Ποιος κλαις σαν μουνί, ποιος κλαις σαν μουνί. Εσύ!
Ήταν λοιπόν και η απάντησή μου στον Sinboy. Εντάξει, και τώρα πέρα από την πλάκα, δεν με νοιάζει τι είπε ο Sinboy, δεν με νοιάζει καν τι είπε ο Sinboy. Απλά ξαναλέω, είπε κάποια λάθος πράγματα, όπως το ότι βγάζω πολλά λεφτά από το YouTube και ότι το κάνω μόνο για τα λεφτά, που είναι χαζό να το πει κάποιος που ξέρει πως λειτουργεί το ελληνικό YouTube, γιατί δεν βγαίνουν πολλά λεφτά μόνο από αυτό. Δεν θέλω να δημιουργήσω κάποιο δράμα ή κάτι τέτοιο, απλά υποστήριξα την θέση μου. Έχει διαφορά το να ξεκινήσεις δράμα και το απλά να υποστηρίξεις τη θέση σου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να γελάσατε φυσικά. Άμα σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα comment κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας, να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι αν θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο μου και φυσικά να κάνεις ένα share για αυτό το τρελό το diss track που έχωσα. Βλέπεις, σε φέρνω και πιο κοντά στην κάμερα. Κάνε share. Γεια. Bye.